like an hour, Billy. Screw it, follow me. Where are we going? So what's it gonna take for three VIPs? Get back in line. You sure about that, son? Y'all serious, huh? Yeah, very. Look, the only way you guys are getting in there tonight is VIP bottle service. All right, yeah, I got that. Well, I got no, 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 we got it. No, no, this is on us. 18. 18. Okay, 18. Here's my friend, 10. Yep. And I've got here's 1, 2, 3, and 5. And 1 for your warmth and hospitality. 1,800. 1,800 what? $1,800, bro. Robert De Niro, Morgan Freeman, Michael Douglas και Kevin Klein βάζουν πλώρη για το Las Vegas για ένα bachelor party που θα τους μείνει αξέχαστο αρκεί να μην ξεχάσουν και τις πάνες τους. Las Vegas σε πρώτη τηλεοπτική μετάδοση από τα κανάλια Nova Cinema αυτή την Κυριακή το βράδυ μαζί με ακόμη 300 μεγάλες κινηματογραφικές πρεμιέρες το χρόνο και 4 κανάλια που παίζουν μόνο ταινίες για κάθε γούστο. Θέλεις, γιατί από Σεπτέμβρη ξεκινάει το βαρύ πυροβολικό τύπου Superman άνθρωπος από ατσάλι σε 3D για το teasing της υπόθεσης. Τώρα πάμε να δούμε επιτέλους και μία ταινία που τα σπάει στη μεγάλη οθόνη. Miss, hello? Hey, miss! I need help, it's urgent. You cannot be in here. We are operating. Please, get out. You wouldn't have been able to save him anyway. The tumor already invaded the cortex on the right side of the spine. Somebody put a bag of drugs in me. I need you to remove it. It's leaking. Do it now. Right. I'll just administer a local anesthetic. Don't bother. Φοιτήτρια πουλημένη από φλέρτος βαποράκι νέας ντόπας σχιστομάτικης μαφίας, με στόχο Ευρώπη τρώει πακέτο όταν λικάρει στα εντός θειά της η ουσία post-ξύλου και ο εγκέφαλός της σταδιακά δουλεύει στο φουλ. Η συμμορία στο πολλαπλάσιο Pineidify πανεπιστήμων ψυχό τη βοηθάει, απορών μπάτσος φιλεί μες στη φάση που κυνηγά οικονομάει, ενώ ο αυτής με αντίληψη αβέρτα και τσίτα αισθήσεις, τα απίστευτα ο νους και το σώμα τύπου έγκλημα πλέον χτυπάει. Είναι το αύριο του είδους η Λούση, το Νικήτα παλεύει το ανθρώπινη ευφυΐα στο πιο αφύσικο και το απότοκο είναι το υπέρτατο φλασάκι που έχει φάει με ταινία αγγλική του Μπεσόν, δες σε ακτινογραφία πως η συνειδητότητα εναντίον της γνώσης δίνουν και καλά τέρμα ανθρωποτελείωση και το όλον μεταφέρεται λαθρέα στο στομάχι ενός thriller crime φαντασίας προχώ που σε υποβάλλει μάγκικα. Με την Fast and the Furious καταδίωξη στο Παρίσι, τα ρελαντί ή με γκάζια ξεκαθαρίσματα με όπλα, νευρώνες και μάπες, το τηλέφωνο εν μέσω νηστεριού στη μάνα, τη μοριακή αποδόμηση στην τουαλέτα στον αέρα, τα ντόκεν θετάκια κυνηγιού άγριας φύσης, ενώ τα εφέ και ο φακός κάνουν κόλπα και η Σκάρλετ είναι σε φεύγα μόντα, δεόντος ξανά φέτος τέταρτη φορά. Όταν φορτώνει το 100% του πατήρ D ιδεατά, το Matrix Sky αλλά Transcendence κάπως, με την κακή έννοια, στην κορυφή της τροφικής αλυσίδας μένει εν τούτης η Lucy, girl power, καρτούν φιλοσοφικά αιματηρά. Προσκύνα τη θεά, βαράει γερά. I used to be just like you, vulnerable, uncertain, frightened of death. Then everything changed.
only 12 hours ago. Please, I don't know anything. I haven't done anything. I'm begging you, please. We slipped a packet of something very special into your stomach, and you're going to transport it for us. Comply with the rules, and nobody gets hurt. I'm not in the mood. It is said that we humans only use 10% of our cerebral capacity, but... what if there was a way of accessing 100% of our brain? What might we be capable of? Yes? Professor Norman, I just read all your research on the use of the brain's capacity. It's a little rudimentary, but you're on the right track. Thank you. I'm able to do things I've never done before. I feel everything, and I can control the elements around me. That's amazing. We need to meet. Believe me. The chemical is allowing her to unlock new areas of her brain. She has abilities. They cannot fall into the wrong hands. Time to go, then. Miss, don't move. I need you to put your hands up, please. Her brain capacity is increasing by the minute. What happens when she reaches 100%? I have no idea. But she is the key to everything. I'm gonna drive. Hey, hey, hey! No, this is a police car. Παρασκήνια γυρισμάτων από τη Λούση του Λικ Μπεσόν τώρα για να μπεις ακόμη περισσότερο στο κλίμα. Στο φιτσουρέτ που ακολουθεί τον πρώτο λόγο έχουν τα locations της ταινίας. Η ηρωίδα αρχικά βρίσκεται στην Ταϊπέη και στη συνέχεια ταξιδεύει ως το Παρίσι όπου θα κορυφωθεί η κόντρα της Λούση με τον Ασιάτη μεγαλέμπορα ναρκωτικών που την έμπλεξε σε όλο αυτό το τρελό σενάριο αναζητώντας μια επιστημονική λύση γύρω από τις επιδράσεις της ουσίας που κυκλοφορεί μέσα της και τη μετατρέπει σε κάτι σαν super hero. Life was given to us a billion years ago. What have we done with it? Lucy. He shot in Taipei and Paris. Action. Being in Paris isn't about being in a city where Luke is most comfortable, but it's an incredibly cinematic city. And Taipei, I really loved filming in that city. I just loved being able to explore that city. And I think in some ways, just the fact that we were all so tired and jet lagged and out of our element really added to kind of the disorientation of the character. What's in it? Don't get paranoid on me, all right? You trust me, don't you? No! I always have the desire for this film to start to another place. And Asia was perfect. And on the script, I always put Taipei because I went for the Fifth Element 20 years ago. And I love the town, the feeling, the people. And the funny thing is at the end, we end up in the hotel that I knew 20 years ago. In Paris, Luke had this crazy idea of having the car going through the opposite traffic on Rue de Rivoli, which is the heart of Paris. We filmed at La Sorbonne, the most beautiful university in Paris. Sorbonne is one of the oldest universities in Paris. And you have all this great knowledge. And I stopped school very early, I make films. And I'm now making a film about knowledge and I'm just destroying their knowledge. And in fact, on the last day, you can't even recognize La Sorbonne. It's just amazing. Με πιθανώς μοιραία ζημιά στο κυβότιο ταχυτήτων και για να σώσει την άδεια πυροσβεστικού γεροκολλητού στο λαγκάδι τους, το ψεκαστικό πρωταθλητής αγώνων ταχύτητας Dusty φεύγει για τάλε κουάλε εκπαίδευση στο πάρκο Πιστόνι.
με το τρελιάρικο γκαραζοσμήνος φυλάκων του, τον άτεγκτο ελικοπτεράτο αρχηγό, τα εγγένεια ξενοδοχείου οχημάτων, το φραγκοφωνιά επιστάτη Τζιπούρα και μια καταστροφική πυρκαγιά θα βγάλει φτερά. Αεροπλάνα 2, υπτάμενοι και πυροσβέστες, ο Robert's Gunaway πετυχαίνει τη μετατροπή ενός ακόμη franchise της Disney Toons στο μάλλον καλύτερο Mickey Mouse της, αλλά και σε αφαιρέγγυο Καναντέρ με ανταλλακτικά εκ νέου από το αυτοκίνητα και από το Firestorm του Dean Semler, που καίει απλώς okay την κυροζήνη του story, ώσπου να βγάλει από το υπόστεγο το Top Gun της δράσης. Θα αυξήσεις τα G σου στην πρώτη επιχείρηση κατάσβεσης με ACDC και στην κορύφωση εκένωσης Resort, εγκλωβισμένης αμαξοστοιχίας, τροχύλατων στη γέφυρα και νεροκουβαλητή loser σαΐτας, το CGI καβαλέτο ζωγραφίζει και κάνει φιγούρες πιλωτηρίου Σινούκ, αλλά το ατακαριστό χιούμορ λειτουργεί συχνά ακούσια ως επιβραδυντικός αφρός. Κεντρικές λαμαρίνες προδίδονται από τα σκουριασμένα γρανάζια τους, υπερηχητική σπίντα με σκέρτσο εκφοράς ενίοτε οδηγούν σε μη διακριτά από το αυτί βρούμ και 360 μοιρών στροφές της πλοκής είναι η στάχτη που έχει θάψει λίγο, όπως κάνω κι εγώ, αυτό το όχι άλλο κάρβουνο. Αεροπλάνα 2, υπτάμενοι πυροσβέστες για το νέο σο. Εσύ δεν φεύγεις με αντισούπερ πούμα. Αυτός που οι Ινδιάνοι ονομάζουν Χαόκα χτυπά το τύμπανό του με τον άνεμο και ξυπνά τον κεραυνό. Ο κεραυνός φέρνει την αστραπή. Και η αστραπή φέρνει τη φωτιά. Δεν ακούω τύμπανα. Προσώσετε αεροσκάφη. Ανεξέλεγκτη πυρκαγιά στη βορεινή πλαγιά του Πάινγκο. Ελάτε, παιδιά, φορτώστε! Φέτος το καλοκαίρι. Ενημέρωση για ηλεκτρική καταιγίδα. Η πιο καυτή πυροσβεστική μονάδα. Να η φωτιά, παιδιά! Πρόσεχε το εξώμετρο σου! Έχει ένα νέο σύλλεκτο. Φαντάστη Κροπ Χόπερ, το αγωνιστικό! Κροπ Χόπερ! Σε είδα για μεγαλύτερο, αλλά δεν πειράζει. Καλά. Ήρθατε για να γίνετε πυροσβεστικά. Το Λάσπρομα κάνει τους κατασκευαστές λυπημένους. Τα μεγάλα πάρτι μου τους κάνουν χαρούμενους. Καταλάβατε! Η απάντηση είναι ναι! Ναι! Τι! Ποτέ δεν θα καταλάβω γιατί θέλετε να εγκαταλείψετε ένα αεροπλάνο σε άψογη κατάσταση. Λάθος! Εσένα εγκαταλείπουμε! Είσαι σε λάθος ένα αέριο χώρο! Συγγνώμη! Κόλλα το αφεντικό! Disney παρουσιάζει. Γεια σου γλυκά, έπεσες από κανένα B17 γιατί είσαι μπόμπα. Το πρωτάρι. Κάνε την εξάρτηση προσγείωσης. Τι? Κάνε μια δοκιμή. Άνοιξε τους τροχούς, Αΐνι. Τι θαυμάστρια. Είμαι η Dipper, έτσι με φωνάζουν. Κυρία. Δεσποινής, ναι. Dipper. Ναι. Τον αρχηγό. Wiglifter, ελεύθερος για μανούβρα. Dipper, ετοιμάσου για ρήψη στην κορυφή της πυρκαγιάς. Λίφτερ. Τον επιθεωρητή. Κύριε Mayday. Αυτός ο τύπος γράφει όλα όσα λέω. Ναι. Δηλαδή έγραψε κι αυτό. Ναι. Κι αυτό. Ναι. Κι αυτό. Ναι. Α, στην ευχή. Θα τα καταφέρω. Όταν όλοι οι άλλοι φεύγουν. Γεμίζουμε και φεύγουμε. Οι ήρωες έρχονται. Κατευθυνόμαστε μέσα στη φωτιά. Σφίξτε τα δόντια. Κάνουν τα ζώα που ζουν στο πάρκο. Αν έρθετε στο πάρτι απόψε, θα σας λυθούν οι απορίες. Hey ho! Κλείσε το υπόστεγο. Τέλεια! Αεροπλάνα 2, υπτάμενοι πυροσβέστες. Σαν τις καυτερές πιπεριές της μαμάς. Πικάντικη. Και βάλε! Το 1928, δύσθημα κοινικός Άγγλος ταχυδακτυλουργός, που κάνει καριέρα ως Κινέζος, και ξεσκεπάζοντας απατεώνες του συναφιού του, προκαλείται από συνάδελφο φίλο να αποκαλύψει τα μυστικά της τέχνης Αμερικανίδας νεαρής άπιαστου μέντιουμ, που με μαμά πάνε να φάνε λεφτά από ερωτοχτυπημένο νεανία τη χείρα μάνα του και το σόι της στη Ριβιέρα. Με τις τηλεπαθητικές ικανότητες και τη φρεσκάδα της θα τον τυλίξει. Το αρασιοναλισμό του θα αποκηρύξει, αλλά η καρδιά του τι τελικά θα αποδείξει.
την μαγεία στο Σελινόφος που επικαλείται το κλου πνευματιστικής απατεωνιάς και το κόντρας ρομάντζο της κατάρας του πράσινου σκορπιού, τις φιλοσοφικές και περιθνητότητας ειδικά ανησυχίες των Άννη Χολ και ο Ειρηνοποιός, τη Γαλλία και μια κούρσα τύπου το κυνήγι του κλέφτη και αυτοβιογραφικές νήξεις από τον ελιτισμό της μονόχνοτης ιντελιγέντσιας ως το γάμο του με τη Σουν Γη. Έχει το πιο mentalist σεναριακό υλικό και θα ήταν η πιο θαυματοποιός ταινία του Woody Allen εδώ και χρόνια, αν δεν ζήταγε δραματουργικό ραβδάκι στις love story όψιμες κόγξες και δεν έπαιζε ενίοτε θέατρο της Δευτέρας μίας λήψης ως εποχής boy meets girl αναμέτρησης έκτης αίσθησης, θηλυκού αρσενικού και χαράς της ζωής εναντίον διανόησης. Σε πριονίζει επίσης το ότι ο Φέρθ και η Στόουν επικοινωνούν μέτρια σε σεάνς τους, ενώ σε κάποιες σκηνές χαρακτήρες λένε τη γραμμένη τυράντα τους και από εδώ παν κι άλλοι, με κορυφαίο τον αγαπητικό Λελέ. Αλλά θεωρούνταν ο Λιούμπιτς, μιλάμε με εξαιρετικό γράψιμο, καρατερίστες συν τα λοκάλ βγάζουν λαγό από το καπέλο, όχι και μαγεία στο Σελινόφος όμως. Δεν θα υπνοτιστείς. Stanley, you are still the best in the world. I need your help. The plot thickens. The Catledge family are socialized in the south of France. There's a woman who has them believing she's a spirit medium. You are the greatest debunker of fake spiritualists. She won't fool me. Sophie looked into my eyes and told me things about me she could never have known. I'm told she's very pleasant to look at. She's a visionary and a vision. I'm getting a mental impression. Are you from the Orient? Far East? Considering you are Wei Ling Su, that's pretty damn impressive. You are a very clever little humbug. I think you'll trick me into showing you how I deceive people. Stanley doesn't believe in spiritualists. He thinks you're all scoundrels. She's quite likable, even if she is a fraud. My mental impressions are cloudy. Are they cumulus clouds or cirrus? You're making fun of me. Mr. Tavenger is rather obnoxious. But he's not entirely unappealing. I understand you're holding a seance tonight. The planets are in alignment. Now I will summon the unseen world. Give us a sign. The more I watch her, the more I'm stunned. Could she be real? I'm beginning to question my own common sense. You've always been so certain about the world, and I've always tried to teach you that we don't know. Tell me something about my Aunt Vanessa's colorful past. I see a member of Parliament. Go on. A love affair. You cannot possibly know this. I'm overwhelmed, Sophie. I never dreamed you could look this beautiful. I believe that the dull reality of life is all there is, but you are proof that there's more. More mystery, more magic. You're gonna die! Run! My aunt used to bring me here as a boy. The roof opens up and see the universe. It's menacing. You find that menacing? I'd say it was pretty romantic. Do you always drive like that? I've never driven before. Great. Hey, that's one way. We're late. Hey, I'd rather be late than dead. We never really die.
I'm gonna tell them to stop following us. Don't bother. Αυτή την εβδομάδα η Λούση του Λιγκ Μπεσόν πατάει γκάζια στους δρόμους του Παρισιού και δεν καταλαβαίνει Χριστό από κοκ. Ευκαιρία να κάνουμε μια αναδρομή σε αντίστοιχες κινηματογραφικές καταδιώξεις που το σινεμάντ αγαπά να βλέπει ξανά και ξανά. Βάλε ζώνη και ετοιμάσου για ένα non-stop τρεχαλιτό με αμάξια, άμαξες, άρματα, ποδήλατα, τρένα και οτιδήποτε μπορεί να αναπτύξει μια κάποια ταχύτητα σε ένα αφιέρωμα που το πάει πατημένο σχεδόν αποκλειστικά με σεκάνς από κλασικές ταινίες. Όλες τους θα έπαιρναν κλίση. The General, τον Κλάιντ Μπρούκμαν και Μπάστερ Κίτον. Κανόνι εναντίον λοκομοτίβας, σημειώσατε τρελός χαβαλές στο Μουγκό. Το 1939, Stagecoach του John Ford. Ταχυδρομική άμαξα υποδύναμη στρώει σπίντα για να ξεφύγει από Ινδιανική εισβολή. Ben Hur του William Wyler. Αρματοδρομίες χωρίς χειρόφρενο ΟΕΟ. The Great Escape του John Sturges. Steve McQueen σε δύο τροχούς αεράτος.
1968, Bullet του Peter Yates. McQueen και πάλι μας μαθαίνει όλα τα δρομάκια του Σαν Φρανσίσκο στην πρώτη καρακλάσικ σκηνή του είδους. The Italian Job του Peter Collinson. Τα ευέλικτα μίνι σαρώνουν κάθε επιφάνεια στο δρόμο τους. The French Connection του William Friedkin. Ναρκομπάτσος στη Νέα Υόρκη το πατάει και δεν λυπάται ό,τι βρεθεί μπροστά του. Η top σκηνή, αν το παίρναμε αξιολογικά. What's Up Doc του Peter Bogdanovich. Πιάστε το ποδηλατάκι. Ακόμη κλαίμε. The Blues Brothers του John Landis. Αν μιλάμε για καραμπόλες. Oh,
1982, E.T. του Steven Spielberg. Άμα έχεις έναν εξωγήινο μαζί σου, τύφλα να έχει το αστυνομικό μπλόκο. Terminator 2 του James Cameron. Πάρε το σκάνια. Jurassic Park του Steven Spielberg. Οι δεινόσαυροι συνήθως δεν θέλουν μόνο να σε προσπεράσουν στο δρόμο. Must go faster. Let him move. Look out! Down! 1995, GoldenEye του Martin Campbell. Πριν από τη συμμορία του Fast and the Furious 6, ο James Bond άνοιγε το δρόμο για κυνηγητά με τάνκ. Faster! Ρόνιν του Τζον Φράγκενχάιμερ. Νύχτα τα δίνουνε τα διπλώματα στη Γαλλία.
2003 The Matrix Reloaded των αδελφών Wachowski. Ούτε στον ύπνο σου δεν συμβαίνουν τέτοια πράγματα σε αυτοκινητόδρομο. The Bourne Supremacy του Paul Greengrass. Ο τρόμος των ασφαλιστικών εταιριών να βλέπουν πλάνα σαν κι αυτά. Το 2007 Death Proof του Quentin Tarantino. Και για pole dancing καλή φαίνεται. The Dark Knight του Christopher Nolan. Εμβολισμός με Batmobile, όχι αστεία. Look out! Look out!
2008, Wanted, του Τιμούρ Μπεκμαμπέτοφ. Αεροπλανική τζολή. Επιστημονική φαντασία. Fast and the Furious 6 του Justin Lin. Τάνκ σε αυτοκινητόδρομο και απογειωμένες ταχύτητες από τη γνωστή συμμορία. Ούτε κοκ, ούτε νόμι της βαρύτητας. Systems go. Everything looks stable. Guys, we gotta come up with another plan. They got a tank. I'm sorry. Did somebody just say a tank? Από το αεροπλάνα 2, υπτάμενοι πυροσβέστες, ο Spencer Lee λέει «Still I fly». Εγώ πάω για προσγείωση. There's a time. We've got a report of a wildfire. In July. Is on your side. You might not feel it, you might not see it, but it's around.